followers. Συνδρομητές. Followers. Συνδρομητές. Followers. Θα μιλήσουμε σήμερα για τον Παναγιώτη το Ξεράκια και για τις πληροφορίες του. Που με τις πληροφορίες μου μαθαίνει όλος ο κόσμος. Η πρώτη πληροφορία δεν θα μπορούσε να είναι άλλη παρά το όνομα του καναλιού. Που τυχαίνει να είναι και η πρωτεύουσα της Ιορδανίας. Αμάν. Το Αμάν είναι πρωτεύουσα της Ιορδανίας και του κυβερνείου του Αμάν και είναι η μόνη πόλη στη χώρα με σύγχρονη πολεοδομική υποδομή. Είναι χτισμένη σε λοφόδες έδαφος, στα όρια ανατολικά του Τζέμπελ Ατζλούν, πάνω στις όχθες του μικρού ποταμού Ουάντι Αμάν, που ρέει σχεδόν όλο το χρόνο και τον παραποτάμο. Έχουμε περάσει πολλά πράγματα μαζί. Ακόμα και ασθένειες. Μη θυμηθώ που με κόλλησες πρώτος. Η ασθένεια κορονοϊού 2019 ή COVID-19, επίσης γνωστή και ως οξεία αναπνευστική νόσος 2019, είναι μια μολυσματική ασθένεια. Ο ιός και η ασθένεια καταγράφηκαν για πρώτη φορά στην πόλη Γουχάν της Κίνας στα τέλη του 2019 και έγιναν γνωστοί στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας στις 31 Δεκεμβρίου 2019. Από τότε έχει διασπαρεί σε όλο τον πλανήτη και έχει εξελιχθεί σε πανδημία, η οποία εξελίσσεται μέχρι και σήμερα. Η ανεμοβλογιά τώρα είναι εξαιρετικά μεταδοτική ιογενής εξανθηματική νόσος με πυρετό. Είναι κυρίως παιδική νόσος και αποτελεί την πρωτοπαθή λίμωξη από τον ιό του έρπιτα ζωστήρα. Αν η νόσος εκδηλωθεί σε ενήλικες, είναι πιο σοβαρή και μπορεί να οδηγήσει σε διάμεση πνευμονία. Ο ιός HSV1 προκαλεί τον επιχείλιο έρπιτα. Προσοχή! Μεταδίδεται πολύ εύκολα με τη δερματική επαφή. Άλλοι τρόποι μετάδοσής του είναι ένα απλό φιλί από στόμα σε στόμα ή κοινή χρήση διάφορων ποτηριών ή μαχαιροπύρουνων και διάφορων άλλων ειδών όπως ξηραφάκια, κραγιόν, λιποζά. Έτσι, για να μην αρρωσταίνουμε, πρέπει να προσέχουμε τον εαυτό μας. Αυτοφροντίδα με μία λέξη. Πρέπει να τρώμε σωστά. Να γυμναζόμαστε. Στην πραγματικότητα, σύμφωνα με τους ειδικούς και τους διατροφολόγους, πρέπει να γυμναζόμαστε, να χορεύουμε ή να κάνουμε οποιαδήποτε άσκηση σωματική 3 ώρες αφότου φάμε το όποιο γεύμα μέσα στη μέρα. Διαφορετικά, αν ασκηθούμε νωρίτερα από τις 3 ώρες, υπάρχουν πιθανότητες να νιώσουμε ταχυκαρδία, δυσκολία αναπνοής και έντονη κούραση. Φυσικά, δεν μπορούμε να ξεχάσουμε τις γιορτές. Βέβαια. Όπου χαρά και γιορτή, η Βασίλο πρώτη. Δεν με λένε Βασίλο, Χριστίνα με λένε. Ότι αυτό είναι το μόνο πρόβλημα. Ναι. Το Halloween εορτάζεται τη νύχτα της 31ης Οκτωβρίου και είναι μια αργία η οποία εορτάζεται στις χώρες κυρίως του αγγλοσαξονικού κόσμου. Η γιορτή αυτή τηρείται σε πολλές χώρες την παραμονή της ημέρας των Αγίων Πάντων, που είναι η 1η Νοεμβρίου. Η ημέρα αυτή γενικότερα τιμά τους Αγίους όλων, αλλά και τους νεκρούς προγόνους των ανθρώπων. Στο Halloween τα παιδιά ντύνονται κάτι τρομακτικό, πηγαίνουν από σπίτι σε σπίτι, το γνωστό trick or treat ή φάρση κέρασμα. Το Πάσχα είναι η μεγάλη γιορτή του χριστιανισμού και του Ιουδαϊσμού. Υιοθετήθηκε ως εορτασμός από τους χριστιανούς για το θυσιαστικό θάνατο και την Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Ο όρος Πάσχα είναι από το αραμαϊκό Πασά και το εβραϊκό Πεσάχ. Οι Έλληνες χριστιανοί Ορθόδοξοι δεν λένε καλό Πάσχα, αλλά καλή Ανάσταση. Η Καθαρά Δευτέρα είναι κινητή γιορτή, η οποία εξαρτάται από την ημερομηνία του Πάσχα. Συγκεκριμένα πέφτει κάθε χρόνο στο ξεκίνημα της 7ης εβδομάδας, δηλαδή 48 μέρες πριν τον Ελληνοορθόδοξο Πάσχα και προφανώς πάντοτε η μέρα Δευτέρα. Την ημέρα αυτή ξεκινάει η Σαρακοστή για την Ορθόδοξη Εκκλησία, ενώ ταυτόχρονα σημαίνει το τέλος των αποκρεών. Η Καθαρά Δευτέρα ονομάστηκε έτσι γιατί οι χριστιανοί καθαρίζονται πνευματικά και σωματικά. Και επειδή η ειδικότητά μου είναι τέχνες, δεν μπορούσαμε να τις παραλείψουμε. Ερμητέχνη. Τι εννοείς? Ο Κουασιμόδος είναι ο κύριος πρωταγωνιστής του μυθιστορήματος «Η Παναγία των Παρισίων» του Βίκτορος Ουγκό. Έχει παραμορφωμένο πρόσωπο αλλά και καμπούρα. Το μακιγιάζ και η κοσμητική
Είναι πανάρχαιες τέχνες και ανάγονται από την προϊστορία, κατά την άσκηση σαμανικών τελετουργιών και ταφικών δοξασιών. Στην Αίγυπτο, η βελτίωση της εμφάνισης έχει πραγματικό χαρακτήρα. Μια περούκα σκαλισμένη και φτιαγμένη από κερί μέλισσας εξέφραζε την... Η Eurovision είναι ένας διεθνής διαγωνισμός τραγουδιού που διοργανώνεται κάθε χρόνο από την Ευρωπαϊκή Ραδιοτηλεοπτική Ένωση, όπου συμμετέχουν συμμετέχοντες οι οποίοι εκπροσωπούν ως επιτοπλίστων ευρωπαϊκές χώρες. Κάθε συμμετέχουσα χώρα υποβάλλει το δικό της πρωτότυπο τραγούδι που εκτελείται σε ζωντανή τηλεόραση και ραδιόφωνο και μεταδίδεται μέσα από ραδιοτηλεοπτικούς φορείς από το Eurovision και το Euroradio, με τις διαγωνιστικές χώρες να ψηφίζουν για τα τραγούδια των άλλων χωρών για να βγει ένας νικητής. Ο παίκτης συμπαγής δίσκος ή αλλιώς ψηφιακός δίσκος είναι ένας οπτικός δίσκος ο οποίος χρησιμοποιείται για την αποθήκευση ψηφιακών δεδομένων ή για αποθήκευση ψηφιακού ήχου. Για πρώτη φορά το 1980 η Sony και η Philips παρουσίασαν αυτό το μέσο ως ένδειξη σχετικής συνεργασίας. Το CD είναι διαθέσιμο στην αγορά από τα τέλη του 1982 και είναι το μέσο μουσικής καταγραφής έως σήμερα. Και για το τέλος αφήσαμε το πιο σημαντικό. Λοιπόν, το Προεδρικό Διάταγμα, το οποίο μιλάει για τους ηθοποιούς και για το στόχο που έχει να εξισώσει τα πτυχία τους με τα απολυτήρια λυκείου. Κάτι που εμάς τους δυο μας βρίσκει εντελώς αντίθετο. Το Προεδρικό Διάταγμα 85/2022 είναι ένα διάταγμα το οποίο καθορίζει το προσοντολόγιο και κλαδολόγιο στον ευρύτερο δημόσιο τομέα, αντιστοιχίζοντας και ενοποιώντας διαφόρους κλάδους του δημοσίου. Η απόφαση για την υποβάθμιση των πτυχίων των καλλιτεχνικών και δραματικών σχολών και την εξίσωσή τους ουσιαστικά με απολυτήρια λυκείου προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων από την πλειοψηφία του καλλιτεχνικού χώρου.